Γεια σας, παρακαλώ. Γεια σας. Ξέρετε, κυρία μου, μπορώ να περάσω γιατί είμαι από την Στατιστική Υπηρεσία για την Απογραφή. Τη Στατιστική Υπηρεσία για την Απογραφή. Μάλιστα. Και πού είναι ο Σπύρος? Ποιος Σπύρος? Μη μου κάνεις τώρα, αν ξέρω εμένα. Ο Σπύρος ο Παπαδόπουλος. Εγώ για ποιον στολίστηκα και έγινα τέτοια κούκλα? Για τα μούτρα σου? Κύριε, ο Σπύρος ο Παπαδόπουλος έκανε διαφημιστικά στην τηλεόραση. Δεν θα ερχόταν ο ίδιος ένα τα σπίτια να απογράψει όλους Δεν με νοιάζει καθόλου τι έκανε και τι δεν έκανε. Αν δεν έρθει ο Σπύρος εδώ πέρα, εγώ δεν απογράφω. Με το κατάλαβες? Καλέ, τι φασαρία είναι αυτή? Καλέ, ποιο είναι αυτό το παλικάρι? Ο διπλανός εδώ, ο γείτονας. Για την απογραφή είμαι, κύριε. Μόλις τελειώσω με την κυρία θα δω να απογράψω και εσάς. Μαζί έχουμε τελειώσει, αγαπητέ. Αν δεν έρθει ο Σπύρος, εγώ δεν απογράφομαι. Γεια σας. Γεια σας. Θαυμάσια, θα με απογράψετε τώρα. Περάστε, περάστε. Στο βάθος, περάστε. Καλέ, περάστε, σαν το σπίτι σας. Καθίστε. Εδώ? Ναι, επί του καναπέως, καθίστε. Ευχαριστώ. Τι, εσείς δεν θα κάτσετε? Προτιμώ όρθιος. Όρθιος. Μάλιστα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε, κυρία μου. Να βρω και το μολύβι. Ωραία. Πείτε μου, σας παρακαλώ, το ονοματεπώνυμό σας. Τι κάνετε, κύριε? Δεν τελείωσα ακόμα. Παναγία. Καλέ, πού πάτε? Δεν θα μ' απογράψετε. Τι τζούφιος απογραφέας, Χριστέ μου.